Καλημέρα σας. Κυριακή σήμερα 14 Δευτέρου 2016. Οι διαχειριστές της σελίδας του Livadetes.gr θα σας δείξουν πώς θα πάτε στον καταράκτη του Livadetes από το σύντομο το μονοπάτι. Καταρχήν να πούμε ότι βρισκόμαστε στον ορεινό οικισμό του Livadetes. Το μεγαλύτερο υψόμετρο που έχει ο οικισμός είναι πάνω στην παταταποθήκη σε υψόμετρο 1250 μέτρα. Αυτή τη στιγμή ο οικισμός έχει 8 κατοίκους μόνιμους και αποτελεί την είσοδο στην οροσειρά της Ροδόπης από τη μεριά της Ξάνθης. Θέλουμε να πούμε ότι εδώ μπροστά μας είναι τα κτίρια, είναι το παλιό αστυνομικό φυλάκιο, είναι τα γραφεία της ορειβατικής λέσχης Ξάνθης και τα αναφέρουμε γιατί έχουμε κάνει μια καταγραφή όλων των διαδρομών της περιοχής του Livadetes και όλες οι διαδρομές έχουν αφετηρία εδώ πέρα τα γραφεία της ορειβατικής λέσχης. Αυτές τις διαδρομές μπορείτε να τις βρείτε την περιγραφή με φωτογραφίες, αναλυτικά στοιχεία, υψόμετρα στη σελίδα μας livadetes.gr, το li με EI, ενώ έχουμε προφίλ και στη σελίδα του Wikiloc με την ονομασία Πορφιλίδου Ιωάννα Mount Eliter με λατινικούς χαρακτήρες, στην οποία μπορείτε να μπείτε μέσα και να αποθηκεύσετε διαδρομές και όχι μόνο της περιοχής του Livadetes αλλά ολόκληρου του νομού Ξάνθης. Κάνουμε μια σημαντική προσπάθεια για να καταγράψουμε εδώ πέρα τα μονοπάτια της περιοχής αλλά και της Ξάνθης και θέλουμε να κρατήσουμε έτσι τη ζωντανή την ιστορία τόσων χρόνων, τόσων δεκαετιών και να μην τα αφήσουμε τώρα αυτή τη δύσκολη περίοδο με την κρίση να εξαφανιστούν μαζί με πόσα άλλα πράγματα εξαφανίζονται. Θα ακολουθήσουμε λοιπόν τη διαδρομή, θα ξεκινήσουμε από εδώ πέρα με το αυτοκίνητο, θα ακολουθήσουμε όλη την άσφαλτο, θα βγούμε έξω από το χωριό και θα ακολουθήσουμε το δρόμο που πάει για το δασικό εργοτάξιο Ερημάνθου και από εκεί και μετά στα 4.800 περίπου με 4.900 χιλιόμετρα από εδώ πέρα θα δούμε υπάρχει μια διασταύρωση, ένα ξύλινο σπιτάκι με μια διασταύρωση στο αριστερό μας χέρι, είναι χωματόδρομος τον οποίο θα πρέπει και να ακολουθήσουμε. Ας κάνουμε λοιπόν τη διαδρομή, ας ξεκινήσουμε την διαδρομή. Ξεκινάμε λοιπόν. Εδώ ήταν παλιά το καφενεδάκι του κ. Αντώνη. Στρίβουμε από εδώ πέρα. Περνάμε την εκκλησία. Και συνεχίζουμε να βγούμε έξω από το χωριό. Σιγά πλησιάζουμε στο σπιτάκι. Εδώ πέρα είμαστε, εδώ είναι η διασταύρωση, εδώ υπάρχει αριστερά αγροτικός ο δρόμος. Εδώ πέρα πρέπει να αποφασίσουμε, αν είναι χειμώνας και έχουμε κανονικά αυτοκίνητα θα πρέπει να τα αφήσουμε εδώ πέρα και να κάνουμε τη διαδρομή με τα πόδια. Αν έχουμε τζιμπάκι, όπως σήμερα, θα μπορέσουμε να πάμε πιο μέσα, όσο μπορούμε πιο μέσα. Η απόσταση είναι 2.200, είτε με τα πόδια το κάνετε είτε με το αυτοκίνητο, θα θέλει προσοχή όπως και να έχει. Και συνεχίζουμε, έχουμε μπει στο χωματόδρομο.
Έχει ένα φανταστικό καιρό σήμερα. Τυχεροί ερωτευμένοι. Σιγά σιγά να φαίνεται το κιόσκι που θα πρέπει να αφήσουμε το αυτοκίνητό μας. Είμαστε έτοιμοι για περπάτημα. Να πούμε κάποια λίγα πράγματα για το μονοπάτι. Το μονοπάτι ξεκινάει από εδώ μέσα από τα κάγκελα. Είναι ακριβώς 2 χιλιόμετρα μέχρι που να φτάσουμε στον καταράκτη. Και από υψόμετρο 1160 που είμαστε τώρα φτάνουμε στα 865 που είναι το χαμηλότερο σημείο και το μπαλκονάκι είναι περίπου στα 880 μέτρα υψομετρικά. Στη μέση του μονοπατιού θα δούμε υπάρχει ένα σπιτάκι που σημαίνει ότι έχουμε κάνει ήδη το 1 χιλιόμετρο και έχουμε άλλο 1 χιλιόμετρο να κάνουμε. Το οποίο τελευταίο χιλιόμετρο είναι κοινό με το μονοπάτι Ε6 που έρχεται από το χωριό του Λιβαδίτη. Από εδώ είναι η διαδρομή. Ξεκινάμε, συνήθως έχει ξύλα εδώ πέρα, μπορούμε να πάρουμε κάποια ξύλα για να μας βοηθήσουν στην κατηφόρα. Ξεκινάμε από εδώ την διαδρομή μας και συνεχίζουμε για το μονοπάτι για να βρούμε αυτό το θαύμα της φύσης που είναι ο καταράκτης του Λιβαδίτη. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη μέση της διαδρομής. Εδώ βλέπετε το σπιτάκι που σας λέγαμε. Όπως κατεβαίνει κάποιος, όποιος θέλει να πάει στον καταράκτη, έρχεται από αυτό εδώ το μονοπάτι, περνάει το σπιτάκι και συνεχίζει. Το μονοπάτι συνεχίζει κάτω από το σπιτάκι. Σε αυτό εδώ το σημείο που κάθομαι εγώ είναι το μονοπάτι που έρχεται από το Λιβαδίτη, από το χωριό του Λιβαδίτη, το Ε6. Σε αυτό εδώ το σημείο συναντιούνται και τα δύο τα μονοπάτια. Τώρα αυτό εδώ το σημείο έχει γίνει μεγάλο σημείο τριβής. Για τον εξής απλό λόγο. Είναι κάποιοι άνθρωποι που κάνουν κάποιους αγώνες εδώ στην περιοχή και δεν τους ενδιαφέρει ο κόσμος, ο απλός που θα έρθει να περπατήσει. Τους ενδιαφέρει πώς θα γίνουν γνωστοί οι ίδιοι. Όταν γίνονται λοιπόν αυτοί οι αγώνες, την επόμενη μέρα που τελειώνει ο αγώνας, συνήθως οι αγώνες τους τελειώνουν Σάββατο βράδυ, την επόμενη μέρα που είναι Κυριακή που όλος ο κόσμος κατεβαίνει για να πάει στον καταράκτη, που είναι μια μέρα που έχει ο καταράκτης την πιο μεγάλη επισκεψιμότητα. Δεν τους ενδιαφέρουν τα σημάδια που βάζουν να τα βγάλουν. Όταν χρησιμοποιούν αυτό εδώ το χιλιόμετρο, το κοινό χιλιόμετρο, το χιλιόμετρο που κατεβήκαμε, χιλιόμετρο στη διαδρομή τους, βάζουν σημάδια του αγώνα τους και όταν έρχονται εδώ σε αυτό το σημείο βάζουν σημάδια για να δείξουν τους αθλητές ότι πρέπει να κατέβουν προς το Ε6. Κάποιος παίρνει την Κυριακή το πρωί όμως, ο οποίος δεν έχει ιδέα από αγώνες και από σημάδια, έρχεται, ακολουθεί τα σημάδια και βγαίνει στο τραχώνι της δράμας, το χωριό Τραχώνι. Κανονικά η διαδρομή είναι από εδώ πέρα και να συνεχίζεις να πας μετά το σπιτάκι να βρεις το μονοπάτι που πάει για τον καταράκτη. Έχει χαθεί πολλοί κόσμος όλες τις εποχές του χρόνου και θερμή έκκληση κάνουμε. Το χιλιόμετρο είναι να σταματήσετε να το χρησιμοποιείτε, έχετε κάνει τόσα χιλιόμετρα μέσα στο βουνό. Ή την ημέρα που τελειώνει ο αγώνας, το ίδιο βράδυ μαζεύετε τα σημάδια σας. Πρέπει να σεβαστούμε τον επισκέπτη, έναν απλό επισκέπτη, ο οποίος έρχεται να περάσει μια ωραία Κυριακή, να πάει να δει ένα ωραίο αξιοθέατο εδώ της περιοχής μας και να έρθει να δει την διαδρομή, να κατέβει, να ευχαριστηθεί και να γυρίσει πίσω και να είναι ευχαριστημένος με την περιοχή μας. Και όχι να το ταλαιπωρήσουμε και να το βγάλουμε στη δράμα μετά από 15 χιλιόμετρα απορίας. Πρέπει επιτέλους λίγο να είμαστε, σε αυτά που κάνουμε, να είμαστε λίγο σοβαροί. Λοιπόν, η διαδρομή συνεχίζει λοιπόν μετά το σπιτάκι. Βρίσκουμε το μονοπάτι και απλά στην επιστροφή όταν θα γυρίσετε θα δείτε πάλι τη διχάλα εδώ τα δύο το μονοπάτια και θα πρέπει να ακολουθήσετε την αριστερή διαδρομή για να βγείτε πάνω στο αυτοκίνητό σας. Όσοι έχετε ακολουθήσει τη σύντομη διαδρομή για να πάτε στον καταράκτη. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ακόμα πινακίδες και δεν έχουμε βάλει. Απλά τον τελευταίο καιρό υπάρχει μεγάλη κινητοποίηση όσον αφορά τη σηματοδότηση των μονοπατιών και την αξιοποίηση των μονοπατιών της περιοχής μας. Και ελπίζουμε ότι πολύ σύντομα αυτό το πρόβλημα θα λυθεί. Αλλά επειδή πολύ σύντομα θα γίνει πάλι αγώνας και πολύ σύντομα μπορεί να χαθεί πάλι κόσμος, γι' αυτό επισημάναμε αυτή εδώ πέρα την λεπτομέρεια και αυτό εδώ το σημείο, το οποίο πραγματικά έχει πολλά χρόνια που ταλαιπωρεί τον κόσμο. Και επίσης και κάτι άλλο. Εδώ πέρα, όπως θα δείτε, υπάρχει ένας κάδος. Καλό είναι, έχουμε βάλει κάδους σε δύο σημεία, στη μέση της διαδρομής και πάνω στο κιόσκι.
στο πάρκινγκ. Υπάρχουν αυτοί οι κάδοι, ερχόμαστε εμείς και καθαρίζουμε ανά 2 ή 3 εβδομάδες, μαζεύουμε τις σακούλες με τα σκουπίδια. Αλλά καλό είναι τα σκουπίδια μας να τα παίρνουμε από εκεί που τα πήραμε και να τα πηγαίνουμε πάλι, να τα πετάμε στην πόλη μας. Να μην μολύνουμε το έδαφος. Ακόμα και σήμερα που κατεβαίνω, μαζεύω σκουπίδια από το μονοπάτι. Εμείς απλά έχουμε συγκεντρώσει αυτή τη στιγμή σε 2 μόνο σημεία τα σκουπίδια. Γι' αυτό βάλαμε τους κάδους. Κάποια στιγμή τους βγάλαμε. Γιατί είπαμε ότι δεν είναι καλό να υπάρχουν κάδοι στο μονοπάτι, αλλά είδαμε ότι πλέον ο κόσμος τα πετούσε τα σκουπίδια το που να είναι μες στο μονοπάτι και γι' αυτό αναγκαστήκαμε να τους ξαναβάλαμε. Τουλάχιστον έχουμε μαζέψει σε 2 σημεία μόνο τα σκουπίδια, τα έχουμε συγκεντρώσει. Αλλά καλό είναι τα σκουπίδια σας να παίρνετε μαζί σας. Να τα παίρνετε μαζί σας και στο πρώτο κάδο μέσα στο χωριό στο Λιβαδίτη, στο δασικό χωριό όπου θέλετε, στο δασικό εργοτάξιο όπου θέλετε, να πηγαίνετε να τα πετάτε εκεί πέρα. 100 μέτρα αφού περάσουμε το σπιτάκι, η διαδρομή συνεχίζει πάνω στο μονοπάτι. Και θα δείτε μετά από λίγο ένα ξύλινο πάσαλο και το μονοπάτι συνεχίζει δεξιά και αριστερά. Σε κάποια σημεία ενώνονται ξανά το κεντρικό το μονοπάτι, βγαίνει άμα συνεχίσει στα αριστερά. Απλά άμα συνεχίσει στα αριστερά εμείς προτείνουμε, θα κάνουμε τώρα μαζί τη διαδρομή. Από εδώ πέρα κάτω φεύγει για να βρει το μονοπάτι. Αλλά άμα πάτε ακριβώς δίπλα από το βράχο, συνεχίζουμε όλοι μαζί τη διαδρομή τώρα, θα σας βγάλει σε μια θέση θέας η οποία είναι φανταστική. Έχουμε βάλει και μερικά κομμάτια ταινίας σήμασης για να τη δείτε. Ανεβαίνουμε σε ένα βράχο, ο οποίος βράχος είναι, ο τρόπος για να τον ανέβουμε είναι εύκολος. Λοιπόν, τώρα έχουμε και τον ήλιο. Βλέπετε έναν καταράκτη μικρό, ο οποίος δεν είναι ο καταράκτης ο γνωστός. Αυτός εδώ ο καταράκτης, το νερό του καταράκτη ξεκινάει από το χωριό του Λιβαδίτη. Εκεί που σκάει ο καταράκτης έρχεται ένα άλλο ρέμα από τα βουνά του Γυφτόκαστρου, το οποίο ενώνεται σε αυτό εδώ το σημείο που σκάει ο καταράκτης. Και τα 2 αυτά ρέματα προχωρούν μαζί και κάνουν τον καταράκτη το μεγάλο που θα δούμε σε λίγο. Το νερό του καταράκτη, είπαμε, αποτελείται από 2 ρέματα. Το ρέμα που έρχεται από το Γυφτόκαστρο είναι το στραβόρεμα και το ρέμα αυτό είναι από το χωριό του Λιβαδίτη. Εντυπωσιακός και αυτός ο καταράκτης, βέβαια πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει. Και είναι και πολύ δύσκολο να τον πλησιάσεις. Το καλοκαίρι μόνο που έχει λίγο νερό μπορείς να πας κατά εκεί, να τον πλησιάσεις όσο γίνεται πιο πολύ. Είναι και αυτός πολύ ωραίος ο καταράκτης και ό,τι από εκεί και να έρθείτε, όταν έχει πολύ νερό, είναι και πιο εντυπωσιακός οπωσδήποτε. Συνεχίζουμε την πορεία μας. Επιστρέφουμε ξανά στο σημείο εκεί στο ξύλινο πάσαλο και βγαίνουμε στο μονοπάτι πάλι. Πλησιάζουμε στον καταράκτη. Τα νερά από παντού φαίνονται και ακούγονται.
Περνάμε το γεφυράκι. Όχι, δεν είναι παγωμένα, σαπουνισμένα είναι, έχει αφρό. Εδώ είμαστε σε υψόμετρο 865 μέτρων και πάμε τώρα την ανέβουμε την ανηφορίτσα. Φανταστικός. Όσες φορές και να άριζε το χορταίνεις. Πω τώρα είναι. Τι νερό είναι αυτό. Φανταστικός. Πω. Έχουμε φτάσει στο καταράκτη του Λιβαδίτη. Είναι πίσω μας ακριβώς σε ύψος 40 μέτρων. Παλιότερα λέγονταν ότι ήταν το ψηλότερος καταράκτη των Βαλκανίων, κάτι το οποίο σήμερα δεν ισχύει. Υπάρχουν και άλλοι ψηλότεροι καταράκτη στη χώρα μας. Το νερό του καταράκτη είναι το όριο των δύο νομών Ξάνθης Δράμας, το γεωγραφικό όριο. Από τη μεριά της Δράμας ο καταράκτης είναι γνωστός ως καταράκτης Τραχωνίου, ενώ από τη μεριά της Ξάνθης είναι γνωστός ως καταράκτης Λιβαδίτη. Βέβαια σε όλη την Ελλάδα είναι πιο γνωστός ως καταράκτης Λιβαδίτη, γιατί υπάρχουν μονοπάτια τα οποία εδώ και δεκαετίες οδηγούν τον κόσμο στο καταράκτη εδώ πέρα και μπορεί ο κόσμος μέσα από αυτή την ομορφιά, περπατώντας μέσα σε ένα τέτοιο δάσος συνίδας και οξιάς, να έρθει εδώ πέρα και να θαυμάσει πραγματικά ένα από τα θαύματα της φύσης. Δεν μπορούμε να περιγράψουμε κάθε φορά που ερχόμαστε, έχει ο καθένας διαφορετικά αισθήματα για τον καταράκτη, ό,τι εποχή και να είναι. Θαυμάστε τον, είναι υπέροχος. Επίσης τελειώνοντας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που παρακολουθήσατε το βιντεάκι μας. Οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε, μπορείτε να απευθύνεστε στο μαγαζί της Ταβέρνα του Καπαδόκα στο Λιβαδίτη και η πιο ασφαλής διαδρομή για να έρθετε είναι από τη διαδρομή Σταυρούπολη, Δαφνώνας και Άνω Καριόφυτο. Όλη τη χρονιά η διαδρομή είναι ανοιχτή. Υπάρχει και άλλη μια διαδρομή από Λυκοδρόμιο Καλυθέα που ανεβαίνει πάλι Λιβαδίτη, αλλά εκείνη η διαδρομή είναι δευτερεύουσα σημασία, δεν του καθαρίζουν τον δρόμο, έχει συχνά κατολιστήσεις και σημεία τα οποία δεν τα βλέπει ο ήλιος και μπορεί να έχει χιόνι και πάγο. Οπότε το χειμώνα δεν το συνιστούμε να ανέβετε από εκεί πέρα. Ο καταράκτης είναι φανταστικός. Εμείς θα θέλαμε ως διαχειριστές της σελίδας του Λιβαδίτη να σας ευχαριστήσουμε και να σας πούμε ότι μπορείτε να επισκέπτεστε τη σελίδα μας liβaditis.gr, να εκτυπώνετε τις πληροφορίες και τις φωτογραφίες που έχουμε, οι οποίες είναι πολύ χρήσιμες για κάθε διαδρομή που
προτείνουμε. Και όπως επίσης και στο προφίλ του Wikiloc, προφίλ του Ιωάννα Mountain Leader, για να αποθηκεύσετε οποιαδήποτε διαδρομή θέλετε της περιοχής και του νομού Ξάνθης γενικότερα στο GPS σας ή στο κινητό σας. Θαυμάστε το για άλλη μια φορά και σας ευχαριστούμε πραγματικά για τον χρόνο που διαθέσατε και είδατε το βιντεάκι μας. Σας ευχαριστούμε, να είστε καλά.